Άντε ρε, στην άνοδο. Παιδιά, όλα καλά. Τώρα, Όλα καλά. Ας μιλήσει λίγο αρχηγός. Πέρυσι, θυμάστε τι λέγαμε. Τι θα κάνουμε στο Μαράς? Θα βγούμε, θα τη βγάλουμε την ομάδα, τι θα κάνουμε? Παιδιά, εγώ υποσχέθηκα άλλα. Η χρονιά πέρυσι πήγε άλλα όπως είπα. Ναι. Είπα θα παίξουμε καλή μπάλα. Όλα όμως εσύ δεν ήσουν πουθενά, ο άλλος ήταν από πίσω. Παιδιά. Μας έκανε πλάτες, τον έκανες πλάτες. Εντάξει. Τι να κάνω, έπρεπε να βρεθώ μπροστά. Τώρα τι κάνουμε? Τώρα έχουμε 3 παιχνίδια μπαράζ, τι θα κάνουμε? Πρέπει να τα πάρουμε όλα. Κύριε. Θα τον πάρω ένα τηλεφωνάκι. Θα έρθει, θα μας πει αυτός, θα μας μιλήσει. Παιδιά, δεν γίνεται αυτό που λέτε. Δεν γίνεται αυτό που λέτε. Δεν μπορούμε να κάνουμε μόνοι μας κάτι. Ρισάκι, Δεν μπορούμε μόνοι μας τα κάνουμε. Το σηκώνει μεγάλο. Έλα δάσκαλε. Τι κάνεις? Να είμαστε εδώ με τα παιδιά ρε παιδί μου και... Να γιορτάζουμε την άνοδο. Θα έρθεις αλήθεια? Άντε έλα γιατί έχουν απορρίσει τα παιδιά να ξέρουμε τι θα κάνουμε, ναι. Άντε, σε περιμένουμε. Μαλάκες θα του πούμε και για τα άλλα πω. Πάλι με τα μπουλντόκια ήρθε. Πάλι με τους γορίλες ήρθε. Πάλι με τους γορίλες. Γεια πρόεδρε. Τι είναι μάγκες. Γεια σας πρόεδρε. Γεια σας πρόεδρε. Τι έγινε? Συγχαρητήρια. Θα περάσουμε. Έβγαλες την ομάδα. Τι θα κάνουμε? Δεν καθόμαστε ρε. Κάθισε κάτω ρε. Πρόεδρε, σε παρακαλώ πρόεδρε. Πρόεδρε, σε παρακαλώ. Πρόεδρε. Τι θα γίνει του χρόνου, πρόεδρε? Κάτω τσέκια, πήγα Σκόπια, έφυγα από Ελλάδα και να μας Έχει κόσμο, σου πει τίποτα. στη χώρα μας. Πρόεδρε, θα βγάλουμε την ομάδα. Τι θα κάνουμε φέτος? Πρόεδρε, έχεις λεφτά? Για το κοινό κάτι πρέπει να κάνουμε. Καλά ρε, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Θα στηθούμε, τι θα κάνουμε? Πάντα για την ομάδα. Πρόεδρε, νομίζω ότι... Για το καλό. Μας έχεις απλήρωτους όμως. Τι θα κάνουμε εμείς? Τι να κάνουμε ρε, τι να κάνουμε, τι να κάνουμε. Τι να βρες τρόπο, τι να να θέλεις κάνουμε, επιτυχίες. Ήρθες Έχω πέρυσι. λαμβάνει ποτέ να κάνει. Πράγμα μας κάνεις. Κι εγώ ματώνω, ματώνω. Ματώνω, είμαι να κάνω. Χιλιανό, δίνω εργασία στον κόσμο. Εντάξει, πρόεδρε. Αρχαίο. Πούσε το χαραμάδα μαλάκα μας την έφερε. Πέρυσι άρα έλεγε. Και τώρα είδες τι κάνει. Είδες τι κάνει τώρα. Δεν μπορώ ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Άμα πείτε είδε και φέτος, Πού είναι το μουρί, πού είναι? Ο οδηγός τι λέει? Στο κουρί, εκεί πάνω. Εδώ πληρώνονται. Δηλαδή τώρα τι θα πάθει. Πάμε. Πέρυσι άλλα έλεγε το μουνί. Πάμε, οδηγία, πάμε. Μπείτε μέσα. Πάμε ρε. Πάμε ρε. Πάμε ρε. Άντε. Πάμε ρε στα λαμάκια. Άντε. Στο λαμόγιο. Πρόεδρε, πες τι θα γίνει στο τέλος, άντε. Όπως είπαμε ρε, αυτά που κάναμε. Φράγκα κάναμε. Πάλι στις παιχνίδια. Και φράγκα και ντούκου. Τι φράγκα, τι φράγκα. Ο κόσμος θα μας δίνει ο κόσμος. Ας τον κόσμο Θα να μας δίνει ο κόσμος, ό,τι θέλεις κάνεις. Είπα! Καλά, ό,τι πεις σεφ, ό,τι πεις. Είπα! Δεν είχα πει αυτό! Θα πάρετε αυτό! Θα πάρετε εκείνο! Όπα ρε, πρόεδρε έχονται ρε, πρόεδρε. Ποιοι είναι? Όπα, πρόεδρε, όπα. Τι είναι αυτό? Τι γίνεται ρε? Τι είναι αυτή ρε? Όχι ρε, φίλε. Τα που έλεγα. Λάθος ο κόσμος! Πρόεδρε, τι είναι αυτή. Μαλάκα χαραμάδα πέρσι άλλα μας έλεγε. Τώρα πως το γυρίσει αλλιώς κολοτούμπα. Μας πούλησε. Μας πούλησε. Ένα κομμάτι. Άλλα λέγε. Χαραμάδα να φεύγει το χαραμάδα. Άντε από εκεί! Το Μάκη! Το Λάκη! Το Λάκη τους πιάσατε! Το χαρέτο! Πάτε!